Ο κυκλώνας είναι αυτός εδώ, δηλαδή το υλικό μετά το σπαστήρα, το ρουφάει ο blower και το πηγαίνει στο κυκλώνα και μετά είναι έτοιμο για να πάει σε σακούλες. Για να δείξω ένα παρόμοιο σύστημα, άλλο blower εδώ πέρα, για να δείξω ένα άλλο σύστημα, υπάρχει ένα άλλος blower εδώ πέρα που πηγαίνει το υλικό μέσα σε πολύ μικρότερο βέβαια, το ειδικά στην περίπτωση χρειάζεται μεγάλο, αλλά αυτό είναι οι αρχές του, δηλαδή σε αυτή τη βάση στηρίζεται. Κάτω από αυτή τη σακούλα μεταμπαίνει τη σακούλα που βλέπουμε εδώ μπροστά, όπου μπαίνει μια μεγάλη σακούλα που μαζεύεται το υλικό, τριμμένο πια. Και αυτό εδώ πέρα είναι ένας άλλος blower. Εσείς θα πάρετε αυτόν από πίσω, αυτόν εδώ. Και ο κυκλώνας είναι αυτός εδώ ο μεγάλος, γιατί σας χρειάζεται μεγάλος. Αυτά, δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Αυτά εδώ πέρα είναι από τα τελευταία, από το big drum που ήταν μέσα. Και επίσης εδώ είναι πώς βγήκαν πρωτού πάει στον σπαστήρα. Τα drum ήταν πολύ παχιά. Ήταν γύρω στους 10 πόντους πάχος και 12 πόντους πάχος μέχρι το drum που ήταν μέσα. Και εδώ πέρα είναι πώς βγαίνει τώρα, πώς βγήκε το υλικό. Αυτό το υλικό είναι που θα πάει στον σπαστήρα και θα βγει κόκκος μετά, πολύ μικρός κόκκος. Αυτό εδώ πέρα είναι ένα από τα μικρά τα drum, αρκετά βαρύ. Αυτό δεν είναι παχύ, αλλά τα άλλα τα πράσινα ήταν πολύ πιο παχιά. This is all the other stuff. This is the thickness of that one. At the top of the drum. Yeah. Αυτά εδώ πέρα είναι άλλα δείγματα τα οποία ήδη βάλαμε μέσα. Δηλαδή είναι μια γκάμα από διαφορετικά δείγματα που ασφαλίσαμε για τον κύριο Αλέκο, που δυστυχώς δεν μας ήρθε. Δεν μπόρεσε να βγει από το αεροδρόμιο σήμερα. Πιο λεπτά και πιο παχιά υλικά για αναγέννηση.